Ενότης Τετάρτη. Ιωνική Επανάσταση, Μυδική πολέμη. Ειρήνη εν δουλεία ή πόλεμος για την ελευθερία. Ο Αθηναίος πολέμαρχος Καλίμαχος πριν τη μάχη του Μαραθώνος. Το ελληνικό έθνος δεν είναι φιλόπολεμο. Απέναντίας υπήρξε πάντα και είναι φιλιρηνικό. Η πρώτη καταδίκη του πολέμου συνίσταται στην Ιλιάδα του Ομήρου, όπου αφρίτορ, αθέμιστος, ανέστιος εστίν εκείνος ως πολέμου έρεται. Όμηρος Ηλιάς. Γιώτα στίχη 63-64. Απόδοσης. Ακοινώνητος, ασεβής και χωρίς πατρίδα. Άπατρης είναι εκείνος ο οποίος αγαπά το πόλεμο. Οι Έλληνες πάντοτε προτιμούσαν την ειρήνη, διότι επίστευαν ότι με την ειρήνη ο άνθρωπος και τα έθνη προοδεύουν. Αλλά όταν ετίθετο το ερώτημα, όπως αυτό που έθεσε ο Καλίμαχος, προτιμάτε ειρήνη με σκλαβιά ή πόλεμο με ελευθερία, οι Έλληνες προτιμούσαν πόλεμο, διότι επίστευαν ότι η ελευθερία της πατρίδος είναι αγαθόν υπέρτερον της ειρήνης. Τότε δεν υπήρχαν ειρηνιστάδες, υπήρχαν Έλληνες. Και επαναλαμβάνω κάτι που έχει χιλιοϊπωθεί. Εάν κατορθώσαμε και επιζήσαμε από θύελες που ήλθαν στην πατρίδα μας, η μία κατόπιν της άλλης, το οφείλουμε κυρίως στην πολεμική μας αρετή. Την Ανδρεία την είχαν ανυψώσει μέσω του αλτρουρισμού, της ανιδιοτέλειας και της πνευματικότητος. Αυτά σκεπτόμενοι οι αδελφοί της Ιωνίας ξεσηκώθηκαν το 500 π.Χ., κατά άλλους το 499 π.Χ. Κατά της βαρβαρότητος και του μισελληνισμού. Η καταστολή της Ιωνικής Επαναστάσεως εσήμανε τη συντριβή του βαρβαρισμού της εποχής εκείνης, και όπως θα διαπιστώσετε, συνετρίβησαν και τα σχέδια των Ιουδαίων περί αφανισμού των Ελλήνων. Η εξέγερση των Ιώνων. 500 παύλα 495 π.Χ. Το 500 π.Χ. οι Ιώνες των παραλίων της Μικράς Ασίας, με τους Σάμιους, τους Χίους και τους Λέσβιους, έχοντας ως αρχηγό τους τον τύρανο της Μιλήτου, Αρισταγόρα, επαναστάτησαν με σκοπό την αποτείναξη του Περσικού ζυγού. Για τον λόγο αυτό εστράφησαν στη μάνα Ελλάδα και ζήτησαν βοήθεια από τα αδέρφια τους. Προς βοήθεια των αδελφών της Ιωνίας έσπευσαν οι Αθηναίοι με 20 πλοία και οι Ερετριείς με 5 πλοία. Η δικαιολογία της μικρής βοήθειας των Αθηναίων έγκυται στη φοβία που είχαν για πιθανή επάνωδο του Ιππία με τη βοήθεια των Περσών. Η Σπάρτη αρνήθηκε βοήθεια, διότι στην Πελοπόννησο αναμένεται από ώρα σε ώρα η σύγκρουση μεταξύ Σπάρτης και Άργους. Είναι γεγονός όμως ότι οι Ιδωρείς δεν τα πήγαιναν και τόσο καλά με τους Ιώνες. Οι άτιμοι διχόνια. Οι αιτίες της Ιωνικής Επαναστάσεως έχουν τις ρίζες τους στην πολιτική που εφήρμοζε η Περσία στους Ιώνες των παραλίων της Μικράς Ασίας. Οι Πέρσες ασκούσαν ένα είδος φεουδαλικής πολιτικής και είχαν διορίσει διοικητές σε όλες τις πόλεις Έλληνες, οι οποίοι ήσαν τυφλά όργανα του πρέσβη βασιλέως. Οι διοικητές, κυβερνήτες, αυτοί είχαν μεγάλη υποστήριξη από τους σατράπες και τους μηδίζοντες. Κύκλους των πολιτών, που δυστυχώς ήσαν σε κάθε πόλη. Οι πολίτες όμως των ελληνικών πόλεων γνώριζαν ότι οι άνθρωποι αυτοί ήσαν τύρανοι, με κυριολεκτική έννοια, και δέσμευαν την αυτονομία τους. Όλοι θεωρούσαν υπεύθυνους για τις οικονομικές δυσχέρειες που είχαν το εμπόριο της Ιωνίας, τους Πέρσες και τις Μηδίζουσες αρχές των πόλεων κατά το 525 έως 500 π.Χ. Ο Παράγων όμως, που έπαιξε σημαντικό ρόλο για την επανάσταση των Ιώνων, ήταν ο πολιτικός λόγος της δεσμεύσεως της αυτονομίας των πόλεων. Στο σημείο αυτό πρέπει να δεχτούμε την αξιόπιστη μαρτυρία του Ηρόδοτου
για τα προσωπικά κίνητρα του τυράννου της Μιλήτου Αριστογόρα. Ηρόδοτος, Ιστορία, Ε28, Παύλα 34. Ήθελε να μεγαλώσει γεωγραφικά την επιρροή του στο Αιγαίο. Ο Αρισταγόρας κατήργησε τη τυραννία στη Μίλητο και η επανάσταση απλώθηκε σε όλη την Ιωνία με μεγάλη ταχύτητα. Πράγμα το οποίο μας δίδει το δικαίωμα να συμπεράνουμε πως υπήρχε πρόσφορο έδαφος ήδη. Ηρόδοτος, Ιστορία, Ε28, Παύλα 34. Οι Πέρσες εκκινήθησαν κατά της Μίλητου και την απέκλεισαν. Οι Ιώνες όμως πολιορκούσαν τη Σάρδης, πρωτεύουσα της Περσίας, και την πυρπόλησαν. Το εθνικό ιερό των Περσών και των Λιδώων, ο ναός της Κιβέλης, κάηκε και γενικώς δεν έμεινε τίποτα ορθίο. Η περσική φρουρά της πόλεως κατόρθωσε την τελευταία στιγμή να οχυρωθεί στην Ακρόπολη. Οι Έλληνες οπισθοχώρησαν σε κάποια φάση της μάχης, διότι επληροφορήθησαν πως πλησιάζουν ενισχύσεις προς τους πολιορκημένους στην Ακρόπολη. Πέρσες στρατιώτες κοντά στην Έφεσο ιτήθηκαν και στη μάχη σκοτώθηκε ο στρατηγός των Ερετριαίων Ευαλκίδης, ο οποίος υπήρξε Ολυμπιονίκης. Ηρόδοτος, Ιστορία, Ε35. Οι Έλληνες, βλέποντας να καίγονται οι Σάρδεις, ξεσηκώθηκαν όλοι στον Ελίσποντο, τη Λυκία και την Κύπρο, η οποία είχε πολλούς μυδίζοντες. Ονομαστή για το φιλομυδισμό τους ήσαν οι κάτοικοι της Αμαθούς, όπως μας λέγει ο Ηρόδοτος. Ε102. Εδώ είναι το κρίσιμο σημείο του αγώνα, κατά το οποίο οι Αθηναίοι αφήνουν στη τύχη τους τους Ιωνους αδελφούς στην Έφεσο και γυρίζουν στην Αθήνα. Ήτο το έτος 498 π.Χ. Η Επανάσταση αλλάζει τώρα μορφή. Στην θάλασσα επικρατούν οι Έλληνες, ενώ στη ξηρά οι Πέρσες. Ο αγώνας είναι αμφίροπος. Είμαστε στο έτος 496 π.Χ. Οι δύο στόλοι των Ιώνων και των Περσών συναντιόνται κοντά στη μικρή νήσο Λάδι. Το ναυτικό των Ιώνων αποτελείται από 353 πλοία και των Περσών διπλάσιο. Το αποτέλεσμα είναι ικτρό. Μετά την αυμαχία καταλαμβάνεται η Μίλητος από τους Πέρσες και καταστρέφεται. Το επόμενο έτος, το 595 π.Χ., υποδουλώνεται όλη η Ιωνία και τα ιερά της παραδίδονται στις φλόγες. Τείχοι και οικίες καταδαφίζονται. Οι κάτοικοι σφαγιάζονται ή πολλούνται ως δούλοι. Η όμορφη Ιωνία υποδουλώνεται για τρίτη φορά. Η πρώτη ήτο από τους Λιδούς και δύο από τους Πέρσες. Η Κύπρος εδυνοπάτησε και αυτή μετά τη μεγάλη μάχη στη πεδιάδα της Σαλαμίνος. Οι Κύπριοι στρατηγοί διάλεξαν τους καλύτερους στρατιώτες τους από την Σαλαμίνα και τους όλους και τους ετοποθέτησαν απέναντι από τους βαρβάρους. Αρχίζει η μάχη και σε ξηρά και στη θάλασσα. Οι Ιώνες συντρίβουν τους Φοίνικες και όλοι οι υπόλοιποι Έλληνες αριστεύουν στη μάχη. Σάμοι, Λέσβοι και οι Κύπροι εξοντώνουν το βαρβαρικό συνοθήλευμα, και ενώ η μάχη κλείνει υπέρ των Ελλήνων, ως τη Σύνορ ο βασιλέας του Κουρίου προσχωρεί στις περσικές γραμμές με σημαντικό αριθμό δυνάμεων. Και δεν είναι μόνο αυτό. Μερικοί Σαλαμίνοι προσχωρούν και αυτοί μαζί με τα πολεμικά τους άρματα, με συνέπεια τραγική βεβαίως οι Πέρσες να έχουν η περιοχή και να νικήσουν. Ηρόδοτος, Ε108-115. Ήταν το έτος 494 π.Χ. Εκτός από φωτιά και σίδερο είχαμε και τους προδότες. Και φυσικά, όπως πίσω από τις μεγάλες καταστροφές του ελληνισμού κρύβονται οι Φοινικογεφυραίοι και οι απογονοί τους, έτσι και στην καταστολή της Ιωνικής Επαναστάσεως διαδραματίσαν ρόλο με μεγάλη προθυμία.
Ηρόδοτος, σίγμα τάφ 6. Είχαν και τον άνθρωπό τους οι Φοίνικες. Ήτο ο Αϊάννης του Σιλοσόντος, το οποίο επανατοποθέτησαν οι Φοίνικες στην κυβέρνηση των Σαμίων, διότι εφάνισε αυτούς πολύ χρήσιμος, όπως αναφέρει ο Ηρόδοτος, σίγμα τάφ 6,25. Την ώρα που η Ιωνία καιγόταν και οι κάτοικοι της εσφάζωτο ή επολούντο ως δούλοι στην Αθήνα, ο δραματουργός Φρίνιχος αντιμετώπιζε την οργή των αρχόντων και το επιβαλόταν πρόστιμο 1.000 δραχμών, επειδή ανέβασε στη σκηνή το δράμα της Μιλήτου Άλωσης, το οποίο εσυγκίνησε βαθύτατα τους Αθηναίους και τους εθύμισε τα οικία κακά. Ηρόδοτος, σίγμα τάφ 21. Άρχοντας των Αθηναίων ήτο τότε ο συγγενής του Ιππία, ύπαρχος του Χάρμου, ο οποίος ανέμενε την επιστροφή του Ιππία με τη βοήθεια των Περσών. Η Ελλάδα καιγότανε και αυτός ανέμενε βαρβάρους. Με τους Φοίνικες δεν τελείωσα ακόμη. Και πώς να τελειώσω αν δεν αναφερθούν οι καταστροφές που έφεραν σε πόλεις. Ηρόδοτος, σίγμα τάφ 33. Και βεβαίως τα ανταλλάγματα που έδιδε για τη μεγάλη προθυμία ο Πέρσης βασιλεύς. Μιλώ για την παραχώρηση της νήσου Θάσου, προκειμένου να εκμεταλλευτούν την αλληλεία όχι των ιχθυών, αλλά του πλούτου που είχε η Θάσος, τα μεταλλεία της. Οι Φοινικογεφυραίοι παντού και πάντοτε μας πολεμούσαν. Αυτή είναι η αλήθεια. Αυτά λέγουν οι πηγές της ιστορίας. Αυτά πρέπει να γνωρίζουν, διότι ποτέ δεν είχαμε φίλους ή συμμάχους. Ό,τι κερδίζαμε με το ξύφος, το χάναμε στα χαρτιά ή στα σκοτεινά και υγρά υπόγεια του σιωνισμού, όποια εποχή και αν ήταν. Όπως διαπιστώνεται, ο σιωνισμός δρούσε από τα αρχαία χρόνια ακόμα εναντίον της Ελλάδος. Τότε ονομάζεται φοινικισμός. Δια πυρός και σιδήρου να περάσετε στην Ελλάδα. Αυτός ήταν ο εφιάλτης τους. Η Ελλάς, ένας εφιάλτης, όμως ο οποίος έγινε πραγματικότητα στην ενότητα που ακολουθεί των μυδικών πολέμων. Εκεί συνετρίβησαν τα σχέδιά τους, διότι ενώ αυτοί πολεμούσαν για χρυσά, αργύρια, κάμιλους και υπηρέτας, εμείς πολεμούσαμε για τη δόξα, την ελευθερία και την αξιοπρέπεια. Λέξεις άγνωστες για αυτούς.